Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε την ροή του προγράμματός μας για να σας μεταδώσουμε σε ζωντανή σύνδεση έκτακτο δελτίο. Τα πράγματα είναι τραγικά στην Αγία Παρασκευή, εκεί όπου προκλήθηκε ισχυρή έκρηξη. Τα πράγματα δεν είναι καλά. Πληροφορίες λένε ότι υπάρχουν 2 νεκροί, 3 έχουν χάσει τη ζωή τους και 4 είναι σε κρίσιμη κατάσταση. Μάλιστα, λοιπόν, ας συνδεθούμε απευθείας με τον απεσταλμένο του Μέκα Θεοδωρή, ο οποίος βρίσκεται στη τραγική θέση να μας μεταδώσει από την Αγία Παρασκευή σε ζωντανή μετάδοση. Γεια σου Αντρέα, μ' ακούς? Ναι, σ' ακούω. Λοιπόν, είμαι στην Αγία Παρασκευή μετά από αυτή την τρομερή έκρηξη. Έχουμε 5 νεκρούς, ναι, και 2 τραυματίες. Τραγικές λοιπόν οι καταστάσεις. Ναι. Μισό λεπτό, κάποιος βγαίνει μέσα από τα φωτιές. Κύριε, μια δήλωση. Για κόψουμε. Λοιπόν, ας αλλάξουμε τώρα. Ας μεταφερθούμε τώρα στο δελτίο. Ας μεταφερθούμε τώρα στο κάνεις κάποια τεχνικά προβλήματα. Διακόπηκε η σύνδεσή μας με την Αγία Παρασκευή. Ας γυρίσουμε από σελίδα. Υπάρχει μια πολύ ευχάριστη είδηση. Μια φάλαινα γέννησε μόλις 3 γαϊδουράκια στο γκάζι. Ας μεταφερθούμε, το ρεπορτάζ καλύπτει ο Αλεξανδρής. Ναι, Άντρεα, ναι, ακούγομαι. Ναι, σε ακούμε. Αυτό που έγινε εδώ είναι φανταστικό. Είναι πράγμα να μιλάμε για θαύμα της φύσεως. Μπορούμε να δούμε πίσω μας στο εργαστήριο που Ρώσοι επιστήμονες. Ρώσοι επιστήμονες κατάφεραν να κάνουν. Είναι, αυτός είναι ο Μίτσος Καρνικάτσοβης. Εγώ έβγαλα τα γαϊδουράκια από το στόμα της φάλαινας. Η φάλαινα έχει ένα πρόβλημα, αντί να τρώει από τον κόλλο και γεράει το στόμα, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Δημήτρη, μ' ακούς? Μ' ακούω. Ρώτησε λίγο εκεί το φίλο μας ποιο είναι το κλίμα που επικρατεί στον γκάζι μετά από αυτό το φανταστικό γεγονός. Το κλίμα, παρακαλώ. Το κλίμα είναι μουσουλιάκο τότε, να σου πω, έχει ζέστη, έχει λίγα σύννεφα, λες να το κρατζεύω παραμείνει. Μάλιστα. Ας μεταφερθούμε τώρα εδώ στο στούντιο Α, εκεί βρίσκεται ο Νίκος Κακαρουνάκης και ο Θάνος Τράγκας. Τι κάνω? Τράγκα, πείτε μας λίγο για τα νέα συστήματα της Νέας Δημοκρατίας. Τι πιστεύετε ότι θα αλλάξει μετά από αυτή τη μεταρρύθμιση? Λοιπόν, η συνισταμένη των δυνάμεων κατά την πτώση των σύννεφων συνεπάγεται την μείωση... Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Τράγκα. Ο κύριος Κακαρουνάκης έχει το λόγο. Είναι, πιστεύω, μια κλασική περίπτωση βλάβης που έχεις βάλει στον κόλλο της φάλαινας. Γι' αυτό έβγαλε και γαϊδουράκια. Φταίει ο κύριος Καρπίδης, που πήγε και έκλειψε τον κόλλο της φάλαινας. Ας σας παρακαλώ, οι απόψεις να ξέρετε εσάς κολοτρυπίδες, όλοι εδώ από μία τράβα, δώσε τις κόπτες. Λοιπόν, ας μεταφερθούμε τώρα σε εξωτερικές ειδήσεις και ας μεταφερθούμε τώρα στο Κουβέιτ, εκεί όπου βρίσκεται ο απεσταλμένος του Μέκα Δημήτριος Αλεξανδρής, να μας μεταφέρει τις νεότερες ειδήσεις από το πεδίο της μάχης. Καλησπέρα από το χιονισμένο Κουβέιτ, τα πράγματα είναι τραγελαφικά. Όπως μπορεί να βλέπεις γίνονται εκρήξεις από Αφγανοί τρομοκράτες. Βλέπετε εδώ πέρα, όλα γίνονται ζωντανά. Εγώ σκοτώστη, εγώ σπρέτη. Μπορεί να δείτε ότι είναι ζωντανά το πρόγραμμα. Κόψτε τις φωτογραφίες. Πραγματικά είναι συγκλονιστικές οι καταστάσεις εδώ. Εκεί στο Κουβέιτ, πάρε το καφέ σου Κακαρουνάκη. Λοιπόν, κλείνουμε το δελτίο. Ας επιστρέψουμε στο Κωνσταντίνου και Ελένης. Ας μην σας κρατάμε άλλο σε αγωνία. Γυρνάμε στο πάρει. Να μην διακόπτουμε άλλο τη συνεχή ροή. Μισό λεπτάκι, κάποιος μου λέει ότι έχουμε μια καινούργια είδηση. Ναι, φρέσκια. Όχι, λοιπόν, όλα αυτά στις 2 στον 8. Ευχαριστώ πάρα πολύ.